εσύ θα βρεις κάνα μέτρο πιο μακριά από αυτό. Για πες μου λίγο για το τέμπρο, τι πιστεύεις. Μπορεί να είναι τόσο πιο μακριά, αλλά είναι πιο μακρύ. Το τέμπρο. Το τέμπρο μπορεί. Το σέρα. Όχι. Κάνεις πάλι παίρνω έτσι κοντά, ο κουλάρος. Εσύ ποιο λες ότι είναι πιο μακρύ. Το σέρα ρε σκατέ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει, δεν λέμε ότι είναι λιμουζίνα, ότι η μία ρόδα είναι δεξιά, άλλη στην αποκέντρωση. Και ο Μίτσος τι λέει. Ο Μίτσος λέει ότι αυτό εδώ παίρνει το πιο μεγάλο από όλα. Πιο φαρδί. Όχι πιο φαρδί. Και στο μάγκρος είναι και πιο φαρδί. Δεν ξέρεις τι λέω, ότι είναι και στο μάγκρος και στο φάρδος, απλά αυτό είναι πιο φουσκωτό. Αλλά και στο φάρδος, έτσι δηλαδή, άμα πας και καθίσεις πίσω στη σιέρα, γάμισέ τα. Θα είσαι το μισό από αυτό, δεν ξέρω πώς το φαντάζεται αυτός. Δηλαδή το φάρδος έτσι, άμα πάμε και καθίσουμε εμείς δύο πίσω, θα καθόμαστε άνετα στη σιέρα και εδώ πέρα θα μας πει ότι